Σήμερα, παιδιά, θα μιλήσουμε για ένα θέμα το οποίο πραγματικά είναι πολύ εντυπωσιακό, δηλαδή το κακό μάτι. Με το κακό μάτι, παιδιά, ήρθα σε επαφή από πολύ μικρή ηλικία και σήμερα θα ήθελα να μοιραστώ μαζί σας μία εμπειρία που την έζησα πολύ πρόσφατα. Θυμάμαι, παιδιά, ακόμα όταν ήμουν γύρω στα 13-14, ο πατέρας μου με τη μάνα μου γυρίζανε από βόλτα και συνήθως μετά άρχιζαν κάποια μικροκαυγαδάκια στο σπίτι. Εντός εισαγωγικών. Τότε ο πατέρας μου, παιδιά, ξεκινούσε το ξεμάτιαγμα. Καταλάβαινε δηλαδή πως ένας από τους δύο έχει αρπάξει κακό μάτι. Χασμουριόταν μέχρι αηδίας και μετά από λίγο ηρεμούσαν τα πνεύματα και όλα ήταν καλά. Και σκεφτείτε πως αυτό συμβαίνει επί τουλάχιστον 30 χρόνια. Το ξεμάτιαγμα το δίδαξε η νονά μου, αδερφή της μητέρας μου, στον πατέρα μου, και αυτό διότι υπάρχει μια θεωρία που λέει πως το ξεμάτιαγμα πρέπει να περάσει από γυναίκα σε άντρα ή από άντρα σε γυναίκα και ποτέ από το άτομο του ίδιου φύλου. Επίσης, παιδιά, να σας πω, υπάρχουν πάρα πολλοί λαοί που πιστεύουν στο κακό μάτι, μεταξύ των οποίων είναι και οι αρχαίοι κάτοικοι της Αραβίας, οι Τούρκοι, όλοι σχεδόν οι κάτοικοι της σημερινής Ανατολίας, ακόμα και στο Πόρτο Ρίκο. Μάλιστα, παιδιά, να σας πω πως οι Βεδουίνοι της Λιβύης δεν υπάρχει περίπτωση να στήσουν τη σκηνή τους σε κάποια περιοχή της Σαχάρας, διότι όπως ξέρετε αλλάζουν συνεχώς τοποθεσίες, χωρίς πρώτα να λιβανίσουν την περιοχή, και αυτό για να απομακρύνουν τα κακά πνεύματα. Το τι ακριβώς είναι το λιβάνισμα, πώς γίνεται και κάθε πότε γίνεται, θα το αναλύσουμε σε επόμενο επεισόδιο. Και πάμε, παιδιά, να δούμε τι ακριβώς έζησα προχθές το βράδυ στις 16 του μηνός, ημέρα Κυριακή του 2022. Όπως λοιπόν ξέρετε, ήμουν στον υπολογιστή όπως και τώρα και έκανα ένα βίντεο. Κάποια στιγμή λοιπόν νίσταξα και πήγα να ξαπλώσω. Εκείνη τη στιγμή, παιδιά, ενώ η θερμοκρασία του σπιτιού ήταν όπως ακριβώς είναι κάθε μέρα και όπως ακριβώς είναι πάντα, έγινε κάτι το οποίο πραγματικά με τρόμαξε και με εντυπωσίασε. Τι ακριβώς έγινε? Ξαπλώνω λοιπόν, παιδιά, και την ώρα που ξαπλώνω αισθάνομαι να μπαίνει από τα ρουθούνια μου τόσο παγωμένος αέρας, τόσο ψυχρός, τόσο κρύος, και να με ενοχλεί αφάνταστα, ενώ εγώ είμαι ένα άτομο που, όπως ξέρετε, αντέχω το κρύο και δεν έχω κανένα θέμα. Έτσι λοιπόν, παιδιά, σκέφτηκα πως ενδεχομένως να κρυώνω και σηκώθηκα να δω τη θερμοκρασία στο σπίτι και παρατήρησα πως η θερμοκρασία στο σπίτι ήταν όπως πάντα φυσιολογική, δηλαδή κάπου ανάμεσα στους 19 με 21 βαθμούς. Υπέθεσα λοιπόν πως απλά κρύωνα λίγο παραπάνω από ό,τι τις άλλες φορές. Και έτσι είπα, εντάξει, θα μπω κάτω από το πάπλωμα. Μπαίνω λοιπόν, παιδιά, κάτω από το πάπλωμα, φτάνω στο σημείο να καλύπτω όλο μου το πρόσωπο με τα χέρια μου για να μην κρυώνω και δεν σταματάω να αισθάνομαι ότι μπαίνει ψυχρός αέρας από τα ρουθούνια μου. Κάτι το οποίο το έζησα πρώτη φορά στη ζωή μου, παιδιά. Κάποια στιγμή, παιδιά, βρήκα τον τρόπο και ηρέμησα και μέσα στον πανικό μου άρχισα να αισθάνομαι ότι με ενοχλεί και το στομάχι μου. Και τι εννοώ με ενοχλούσε το στομάχι μου? Εννοώ ένα πολύ παράξενο συναίσθημα, το οποίο το αισθάνομαι μόνο όταν έχω μάτι. Έτσι λοιπόν, παιδιά, άρχισα να λέω κάποιες φράσεις τις οποίες μου έμαθε η μητέρα μου προκειμένου να φύγει το κακό μάτι, και μετά από λίγο έγινε κάτι, παιδιά, το οποίο δεν το έχω ζήσει ποτέ στη ζωή μου. Ποτέ όμως. Άρχισαν, παιδιά, τα μάτια μου να στάζουν, και όταν σας λέω να στάζουν, πρώτη φορά στη ζωή μου είδα τέτοιο πράγμα. Το δε χασμουριτό, παιδιά, όταν ξεματιαζόμαστε δεν έχει καμία σχέση με το κανονικό χασμουριτό, διότι είναι ένα χασμουριτό το οποίο βγαίνει από μέσα σου, είναι μεγαλύτερης διάρκειας, είναι δύσκολο να το βγάλεις, δεν βγαίνει δηλαδή, γεγονός που δείχνει μάλιστα και πόσο έντονο είναι το μάτι την συγκεκριμένη στιγμή. Το χασμουριτό που έχουμε το πρωί σχετίζεται με την αύξηση της κορτιζόλης, το χασμουριτό που έχουμε το βράδυ σχετίζεται με την αύξηση της μελατονίνης και με τη μείωση της κορτιζόλης, και το χασμουριτό που έχουμε όταν πεινάμε είναι ένας εντελώς διαφορετικός μηχανισμός, ο οποίος οφείλεται στις ορμονολογικές ανάγκες του οργανισμού μας. Το χασμουριτό όμως, παιδιά, που ακολουθεί μετά από ξεμάτιαγμα γίνεται έπειτα από κάποια εκφώνηση προσευχής ή έπειτα από κάποια επίκληση που κάνουμε από μέσα μας.
Επίσης, το χασμουριτό αυτό μπορεί να έρθει οποιαδήποτε στιγμή της ημέρας, οποιαδήποτε στιγμή αν αισθανθούμε αδιαθεσία, και είναι χαρακτηριστικό, παιδιά, πως πάρα πολλές γιαγιάδες ξεματιάζουν ή καταλαβαίνουν ότι κάποιος έχει μάτι μέσω της χρήσης αλατιού. Παίρνουν δηλαδή αλάτι και την ώρα που λένε την προσευχή, αν το αλάτι το βάλουν πάνω στο μάτι και αυτό αρχίσει και σκάει, τότε καταλαβαίνουν πως το συγκεκριμένο άτομο έχει κακό μάτι. Επίσης, παιδιά, κάτι άλλο το οποίο είναι πραγματικά εντυπωσιακό είναι το γεγονός πως το κακό μάτι θα μπορούσε να εξηγήσει σε πολύ μεγάλο βαθμό ακόμα και τις φεκαλαιότητες που κάνουν κάποιοι άνθρωποι, διότι είναι παρατηρημένο πως όταν κάποιος έχει αυτό που λέμε κακό μάτι, κάνει πράγματα και πράξεις που δεν συμβαδίζουν με το χαρακτήρα του. Γίνεται δηλαδή πιο επιθετικός, πιο απροσάρμοστος, πιο κακός, και είναι κάτι που δεν συμβαδίζει με την κοινή λογική. Δηλαδή, είναι στην ουσία σαν να λέμε πως η αρνητική ενέργεια την οποία έχει ένας άνθρωπος εναντίον μας την μεταφέρει με τέτοιον τρόπο που μας επηρεάζει και μας κάνει να κάνουμε πράγματα που δεν συνηθίζουμε να κάνουμε. Αναφορικά δε, παιδιά, με αυτά τα διάφορα στολίδια και παιχνιδίδια που βλέπουμε να απολούνται, η άποψή μου είναι πως δεν παρέχουν δυστυχώς καμία προστασία ενάντια στο κακό μάτι, και αυτό διότι δοκιμασμένα έχει αποδειχθεί πως οι άνθρωποι που τα φοράνε ή τα έχουν στο σπίτι τους ακόμα, και αυτοί οι άνθρωποι δέχονται την επιρροή από το κακό μάτι, και μόνο αν κάποιος τους ξεματιάξει, τότε μόνο θα μπορέσουν να ηρεμήσουν. Και πάμε, παιδιά, να δούμε τι συμπτώματα μπορεί κάποιος να εμφανίσει όταν έχει κακό μάτι. Στη δική μου, παιδιά, την περίπτωση, την συγκεκριμένη χρονική στιγμή, ήταν μια δυσανεξία ή μια αίσθηση απέναντι στο κρύο, και αυτό διότι πραγματικά εκείνη τη στιγμή δεν μπορούσα να ελέγξω το πόσο πολύ φοβόμουν το κρύο, ενώ είμαι ένα άτομο το οποίο δεν φοβάται το κρύο, παιδιά. Σε άλλες, παιδιά, περιπτώσεις, το κακό μάτι μπορεί να φέρει πονοκεφάλους, ζαλάδες, ενοχλήσεις στο στομάχι, ενοχλήσεις στο έντερο. Πολλοί άνθρωποι παραπονιούνται ότι γίνονται ιδιαίτερα νευρικοί, θυμώνουν πιο εύκολα και γίνονται πιο ευέξαπτοι, και κάποιοι μάλιστα θεωρούν πως αντέδρασαν με λάθος τρόπο επειδή ήταν ματιαγμένοι. Βέβαια, όλα αυτά σε κάποιους μπορεί να φαντάζουν φαντασία, μαγικά, χόκους πόκους, βασκανίες και σαχλαμάρες και βλακίες, αλλά, παιδιά, αυτό που είναι αποδεδειγμένο μάλιστα από την προφορική παράδοση αλλά και από την εμπειρία των ανθρώπων του τόπου μας, είναι πως δεν πρόκειται για πλασίμπο, δεν πρόκειται για κάτι το οποίο είναι στο μυαλό μας, δεν πρόκειται για κάτι το οποίο το προκαλούμε εμείς με το δικό μας υποσυνείδητο, αλλά πρόκειται για κάτι το οποίο είναι αληθινό. Παρ' όλα αυτά, θα ήθελα να μου πείτε κι εσείς την δική σας γνώμη πάνω στο θέμα του κακού ματιού. Ποια ήταν δηλαδή η χειρότερη φορά που αισθανθήκατε κακό μάτι, ποιος σας ξεμάτιαξε, πόση ώρα πήρε αυτόν που σας ξεμάτιαζε να σας ξεματιάξει και πώς αισθανθήκατε εσείς αργότερα. Η δική μου, λοιπόν, παιδιά, γνώμη είναι πως το κακό μάτι υπάρχει, είναι αληθινό, είναι 100% πραγματικότητα, δεν πρόκειται δηλαδή για κάποια φαντασία που την έχει σκαρφιστεί ο εγκέφαλός μας, και περιμένω να ακούσω κάτω στα σχόλια ποια ήταν η δική σας εμπειρία αναφορικά με το κακό μάτι. Αυτά για σήμερα, παιδιά. Αν είστε πρώτη φορά στο κανάλι, κάντε εγγραφή και κάντε like αν το βίντεο σας άρεσε, και ξαναμιλάμε. Να είστε όλοι καλά. Γεια σας.